Σήμερα θα φτιάξουμε ένα draft. Έχω μόνο μία ευκαιρία. Για να φτιάξουμε το καλύτερο σε όλο των εποχών. Όχι. Σαν ανοίγουμε αυτό. Τι πετυχαίνουμε. Πάμε μόνο. Ρονάντο. Τι είναι. Σον. Μπέλκα. Πολύ ωραία ξεκινήσαμε με Νίμαρ. Δεν έχουμε καθόλου chemistry όμως. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι. Βάζουμε εδώ. Καντέ. Ναι. Αυτόν. Είναι. Αν θέλετε για 10.000 like θα φτιάξουμε την Dream Team του Zlatan Ibrahimovic. Καμία Dream Team, συγγνώμη διακριτικά. Αν θέλετε να σας δείξουμε το σπίτι μας στην Αθήνα όταν γυρίσουμε. Γιατί είμαστε στο χωριό μας. Δεν τα ακούω. Σιγά είπα. Σου κάνουμε βίντεο. Το βάλω σιγά. Σιγά. Εδώ φτάνει. Πάμε τώρα στο πάγκο, παιδιά. 50 ρέλι. Καλό τέρμα. Αυτό είσαι. Πολύ καλό. Δούμε λίγο το chemistry. Βαλντάικ. Έχουμε κανονικό Κριστιανό, παιδιά. Αν δείτε. Κριστιανό και Νεϊμάρ. Και Μπελγό. Μαρκίνους. Και Μπέλγαου. Και Βαλντάικ. Και τους Μαρκίνους. Μπήκε. Βάζουμε το chemistry. Γιάννη, πώς είναι με το Βαλντάικ? Έβγαλες... Δεν έβγαλα το Γκάμα βίγκα. Πάμε δεύτερη. Μωράτα. Τι πήρα. Το μισό το Μωράτα. Λαορτάρο, όπως και εγώ φορώ Ίντερ. Ίντερ μάγε. Δεν θα παίξουμε μάτς, αυτό θα βγούμε. Εσύ Γιάννη. Τι πήρα. Λογία πήρα. Καλώς είναι. Τελείωσε. Όχι. Συνέχα. Συνεχίζει. Λοιπόν, να περιμένουμε γιατί το κολλάει λίγο. Μπορεί να μπει. Κόλλησε. Τελειώσαμε. Με αυτούς το βάλουμε εδώ. Κατέσσερα και με συνέχα, ρε Γιάννη. Εντάξει, δεν Βάλ' τον πειράζει. πίσω. Όχι, δεν χρειάζεται. Πάμε. Κριστιανό, Μπέλγκουλ, Ρονάλντο. Δεν μπορώ. Πάρε coach. Τι? Μπορώ. Περιμένει. Για να μην πάρω. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Γεια!